Παιδιά, ξέρω ότι έχω να κάνω εδώ και κάμποσες μέρες βιντεάκι story, αλλά έχω παίξει πάρα πολύ και έχω χάσει τους χαρακτήρες και θα κάνω άλλο story, δηλαδή δεν θα κάνω το άλλο, αλλά θα κάνω αυτό εδώ πέρα, άλλο. Λοιπόν, ένα λεπτάκι και θα γυρίσω να βρω τους χαρακτήρες που θέλω και θα ξεκινήσουμε τη νέα ιστορία. Και μόλις τελειώσω αυτό το story θα κάνω και άλλο. Εντάξει. Ωραία παιδιά, εδώ πέρα είναι η μαμά. Αυτή είναι η κόρη. Αυτή εδώ, ναι. Αυτή εδώ είναι η κολλητή της. Ο παππούς της και το αγόρι της που δεν θα το βρει τώρα. Λοιπόν, για τώρα θα σας συστήσω μόνο αυτούς τους χαρακτήρες, γιατί δεν θα ξεκινήσω από τώρα story, δηλαδή βιντεάκι. Εδώ πέρα είναι το σπιτάκι. Ναι, το σπιτάκι εδώ πέρα. Δεν είναι και μεγάλο, εντάξει. Εδώ πέρα είναι η κρεβατοκάμαρα της μαμάς της, ναι. Και η τουαλέτα. Θα βάλει και άλλα πράγματα, αλλά δεν νομίζω να μπορώ. Κάτσε, μπορώ. Δεν μπορώ. Αυτά τα λέμε σε κανένα δύο λεπτά. Και έχω να πω κάποια από αυτά τα παιδιά εδώ πέρα που με έχουν κάνει follow, με ξέρουν, γιατί πήγαινα στο σχολείο τους. Δηλαδή, κάποια παιδιά, δεν θα πω ονόματα, παιδιά, εντάξει. Και τα λέμε σε 2 λεπτά. Bye!